Την προηγούμενη ώρα συναντήσαμε και περιγράψαμε κάποιους ακροδέκτες που μπορεί να δούμε σχετικά με την χρήση της SDRAM. Αυτόν εδώ τον πίνακα σας περιέγραψα λίγο περιληπτικά τι είδους ακροδέκτες μπορούμε να δούμε. Θα δούμε δύο συγκεκριμένα παραδείγματα. Ένα το οποίο περιγράφει διασύνδεση SDRAM μνήμης σε Intel επεξεργαστές και ένα άλλο σε μικροελεγκτές που περιέχουν επεξεργαστικό πυρήνα ARM. Ας δούμε το πρώτο, καταρχάς. Κάθε ένα από τα U1 έως U18 είναι ένα τσιπάκι σαν αυτά που χρειάζονται μάλλον για να φτιαχτούν όλοι αυτοί οι ακροδέκτες εδώ που σας είπα ότι περιγράφουν μία SIM κάρτα. Επομένως, θα βρούμε ίδια ονόματα πάλι και εδώ, όμως κάποια δεν θα έχουν τις ίδιες διαστάσεις. Όπως για παράδειγμα το Data Bus θα φτιαχτεί, οι 64 γραμμές του Data Bus θα φτιαχτούν από 4 γραμμές από κάθε τσιπάκι. Γιατί 4 γραμμές? Γιατί όπως βλέπετε εδώ πέρα, κάθε ένα από τα U1 έως U18, στον διάβλο δεδομένων, που είναι τα DQ που σας είπα νωρίτερα, συνδέουν 4 γραμμές. Άρα, για να συνδέσουμε και το μήκος της διαστάσης του τι αποθηκεύει το κάθε κελί, μπορεί να καταλάβει κάποιος και μόνο από αυτή τη συνδεσμολογία, ότι στο συγκεκριμένο παράδειγμα το κάθε κελί αποθηκεύει 4 bit. Να τα. Οι γραμμές IO0 έως IO3 που έχουν όλα τα 18. Προσέξτε εδώ πέρα δεν είναι 8, υπάρχουν και άλλα ενδιάμεσα, απλά αριθμό U1, U2, U3, U4 μέχρι U9 και εδώ U10, U11, μπλα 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 μέχρι U17, U18. Προσέξτε το λίγο, απλά για λόγους οικονομίας χώρου, έτσι φαίνονται μόνο τα πρώτα και τα τελευταία. Μοιράζω λοιπόν τον Data Bus ακριβώς όπως κάναμε και στην SRAM, στην περίπτωση που οι διαστάσεις δεδομένων της SRAM δεν ήταν ίδιες με τη διάσταση του διάβλου δεδομένων. Και σπάγαμε το διάβλο δεδομένων να οδηγείται από πολλά τσιπάκια παράλληλα. 4 εδώ, 4 εδώ, εδώ και λοιπά. Συνολικά 18 επί 4, που δεν είναι 18 επί 4, είναι στην πραγματικότητα 16 επί 4, μας κάνει 64, τα 64 bit που χρειάζομαι για να αποθηκεύσω, για να οδηγήσω τον διάβλο DQ. Γιατί όμως έχει και άλλα δύο τσιπάκια εδώ? Όπως βλέπετε, τα δύο έξτρα τσιπάκια, το U9 και το U18, φαίνεται οι γραμμές δεδομένων τους να συνδέονται με άλλες γραμμές, τις Control Byte 0 έως 3, Control Byte 4 έως 7. Οι Control Byte σας είπα νωρίτερα ότι ελέγχουν αν θα γίνει εγγραφή σε κάποια δεδομένα. Αυτό θα το διορθώσετε από πριν. Ήταν λάθος δικό μου. Δεν γίνεται ο έλεγχος από τα CB0 έως CB7. Ο έλεγχος το αν γράψω μία τιμή του να εγγραφεί πραγματικά μόνο το byte από τα 8, γίνεται από εδώ, παιδιά. Από τη μάσκα DM έως D8, όχι από τα CB. Τα CB είναι τα ψηφία ισοτιμίας για κάθε byte. Αντίστοιχο με το ψηφίο ισοτιμίας της διεύθυνσης που σας είπα εδώ και σας ανέφερα την προηγούμενη ώρα ότι υπάρχει και ένα άλλο σήμα, υπάρχουν και άλλα σήματα που έχουν και άλλα ψηφία ισοτιμίας. Άρα για να το δείτε γραφικά αυτό που λέω τώρα. Έχουμε τις γραμμές δεδομένων α0 μέχρι α, πόσο γράφει εκεί, μέχρι α13 και το BA0, BA1. Για αυτή όλη την τιμή υπάρχει ένα bit ισοτιμίας που ονομάζεται parity in, άρα αν φτάσει όλη αυτή η τιμή στη μνήμη
και με τη βοήθεια του ψηφίου ισοτιμίας αντιληφθεί η μνήμη ότι δεν συμφωνεί το ψηφίο ισοτιμίας με τους άσους που έχουν όλες οι υπόλοιπες γραμμές, καταλαβαίνει ότι κάτι λάθος έχει έρθει στη διεύθυνση. Θυμηθείτε από μαθήματα στα οποία έχετε κάνει για ψηφία ισοτιμίας, ότι δεν διορθώνουν τα πάντα τα ψηφία ισοτιμίας. Στην πραγματικότητα δίνουν μια ένδειξη αν το πλήθος των σφαλμάτων που έχουν, των μηδενικών και των άσων που έχουν αντιστραφεί μέσα στην τιμή, είναι περιττός αριθμός. Αν είναι άρτιος αριθμός δεν τον ανιχνεύουν, γιατί το ένα λάθος αναιρεί το άλλο. Και τελικά δεν μένει καμία ένδειξη. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, από τα ολότελα είναι μια καλή ένδειξη για κάποιες περιπτώσεις να αντιληφθεί σφάλμα σε αυτό εδώ. Τώρα, για το διάβλο διευθύνσεων, λοιπόν, υπάρχει το παρήν. Για το διάβλο δεδομένων, που είναι και 64 bit, δεν θα υπάρχουν ψηφία ισοτιμίας. Ναι, υπάρχουν και εκεί είναι πιο σημαντικά απ' όλα. Ο διάβλος, λοιπόν, είπαμε 8 byte ότι έχει ο διάβλος δεδομένων, είναι τα DQ0 μέχρι DQ63. Για κάθε ένα από αυτά τα byte υπάρχει ένα ξεχωριστό bit και είναι το αντίστοιχο CB. Για το byte 0 είναι το CB0. Για το byte 1 ας κάνουμε την αρρύθμιση 0, 1 έως 7 για να συμφωνεί και το CB. Υπάρχει το CB1, CB7. Έχω λοιπόν 64 bit για την τιμή αυτή καθεαυτή και ένα extra byte που σχηματίζεται από τα CB, που είναι τα ψηφία ισοτιμίας, για να καταλάβω αν συνέβη λάθος. Αυτό με αυτό φτιάχνουν μία 9 bit τιμή που ελέγχεται για λάθη ισοτιμίας. Αυτό με αυτό μία άλλη 9 bit τιμή που ελέγχεται. Θα μου πει κάποιος, και γιατί δεν έβαζε ένα bit συνολικά? Γιατί έτσι όπως το έχω, μπορώ να διακρίνω και ποιο byte είναι εκείνο που έπαθε το λάθος. Αν είχα ένα συνολικό, ωραία, θα καταλάβαινα ότι και τα 8 byte κάπου έχουν λάθος, αλλά δεν θα μπορούσα να εστιάσω σε πιο ακριβώς από αυτά υπάρχει το λάθος. Αυτό λοιπόν κάνουν τα δύο τελευταία τσιπάκια, το U9 και U18, όπως βλέπετε. Τα 4 bit των ψηφίων ισοτιμίας τα έχει το U9 και τα 4 περισσότερο σημαντικά το U18. Και γι' αυτό το λόγο σχηματίζονται και χρειάζονται τόσα πολλά. Τι άλλο χρειάζεται? Το chip select που είχαμε στα τσιπάκια της στατικής RAM το έχουμε και εδώ, μόνο που όλα τα chip select οδηγούνται από το rank select. Όταν ο επεξεργαστής θέλει να προσπελάσει το συγκεκριμένο SIM, κάνει το rank select ενεργό. Τι άλλο μπορούμε να βρούμε? Τα DQS0 και λοιπά ουσιαστικά επιτρέπουν την εγγραφή που λέγαμε, δηλαδή είναι αυτά τα σήματα, να τα, ενεργοποίησης δεδομένων, επιτρέπουν αν θέλουμε να προσπελάσουμε ένα από τα συγκεκριμένα byte και οι υπόλοιποι ακροδέκτες, επειδή είναι στάνταρ η σύνδεσή τους, απλά δεν φαίνονται πουθενά. Και τα DM επίσης βλέπετε εδώ πέρα. Οι μάσκες που καθορίζουν αν θέλουμε να γίνει μια εγγραφή μόνο σε αυτό εδώ ή σε αυτό και όλα τα υπόλοιπα να μην γράφει κάτι. Είναι θέμα του συστήματος και αυτό είναι απλά τώρα ένα παράδειγμα το πώς μπορεί να έχουν διασυνδεθεί σε μια SIM κάρτα κάποιοι ακροδέκτες από αυτούς που είδαμε νωρίτερα στον πίνακα. Ξέρω ότι δεν φαίνονται και δεν μπορεί να διακρίνετε τα γράμματα σε αυτά εδώ. Πολύ περιγραφικά και γενικά σας δείχνω πώς διαφορετικοί τύποι μνήμης έχουν συνδεθεί σε έναν επεξεργαστή, σε έναν μικροελεγκτή, τον AT91RM9200 της εταιρείας Atmel, ο οποίος εσωτερικά έχει 32-μπιτο επεξεργαστικό πυρήνα ARM, όχι Intel. Για να δούμε λοιπόν τι υπάρχει εδώ πέρα μέσα. Πρώτα απ' όλα, κάποια από τη μνήμη του συστήματος είναι SDRAM. Βλέπετε αυτά τα 4 τσιπάκια εδώ, έχουν τίτλο SDRAM. Και τι διάσταση έχει το καθένα? 2μ επί 8. Τι σημαίνει 2μ επί 8? Σημαίνει ότι
σε κάθε τσιπάκι έχω 2 εκατομμύρια μάλλον περίπου θέσεις, όπου κάθε θέση αποθηκεύει 8 bit. Αυτό το πράγμα. Και πριν πάω παρακάτω, γεννάται το ερώτημα. Μου λες 2 εκατομμύρια θέσεις, 2 μη θέσεις. Πώς φτιάχνονται τόσες θέσεις και πώς τις μετράω σηριακά, με γραμμικό τρόπο, όταν μου είπες πριν ότι η διεύθυνση σε μία SDRAM καθορίζεται από 3 πράγματα. Bank, row και column. Αυτό που ξέχασα να πω, ίσως θα έπρεπε να το έχω πει νωρίτερα, αλλά μπορούμε να το πούμε και τώρα, είναι ότι για να ορίσουμε μία αντίστοιχη γραμμική διευθυνσιοδότηση της SDRAM, πρέπει να κάνουμε την εξής αντιστοίχηση. Θα κάνω ένα ιδεατό παράδειγμα αυτή τη στιγμή που δεν το έχουν μέσα οι διαφάνειες, αν και θα μπορούσα να πάρω κάποιες διαστάσεις από αυτές που έχουν οι διαφάνειες. Έστω λοιπόν ότι κάθε τσιπάκι SDRAM που χρησιμοποιώ έχει 8 banks, 1024 γραμμές κάθε bank και 4.096 στήλες μέσα σε κάθε bank επίσης. Το ερώτημα είναι πόση διάσταση, αυτό μπορεί, παιδιά, μπορεί να βρείτε στην σελίδα του μαθήματος. Νομίζω ότι την προηγούμενη εξεταστική είχε μπει μια παρόμοια άσκηση. Μπορεί να μπείτε να βρείτε ένα εναλλακτικό, μια εναλλακτική εκφώνηση δηλαδή. Πάντως είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα τι μπορεί να ερωτηθείτε και σε αυτά εδώ πέρα. Έτσι, αυτό που θα κάνω τώρα. Το ερώτημα λοιπόν είναι, πρώτον, πόσα bit τουλάχιστον πρέπει να έχει ο διάβλος διευθύνσεων για να μπορεί να συνεργαστεί με μια τέτοια μνήμη. Και δεύτερον, πώς μπορεί να γίνει αντιστοίχηση φυσικής διεύθυνσης μιας τέτοιας μνήμης σε γραμμική διεύθυνση. Για να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Για να επιλέξω μία από 8 banks, πόσα bit χρειάζομαι για την επιλογή του bank? 3. Γιατί το 8 είναι 2 στην τρίτη. Επομένως, χρειάζομαι 3 bit για να επιλέξω bank. Για να επιλέξω ένα από 1024 rows, χρειάζομαι 10 bit. Γιατί 2 στην δεκάτη μου κάνει 1024. Για να επιλέξω μία από 4.096 στήλες, χρειάζομαι 10, 11, 12 bit. Γιατί 2 στην δωδεκάτη μου κάνει 4.096. Λοιπόν, με βάση αυτές εδώ τις τιμές, εφόσον γνωρίζουμε ότι στις SDRAM πρώτα στέρνονται ταυτόχρονα η επιλογή του bank και του row, χρειάζομαι 3 γραμμές για το bank και 10 για το row, άρα χρειάζομαι για το πρώτο transaction με τη μνήμη 13 γραμμές. Για το δεύτερο transaction, όπου στέλνεται μόνο η στήλη, χρειάζομαι 12 γραμμές. Άρα, το μέγεθος του address bus δεν μπορεί να είναι μικρότερο από το μεγαλύτερο από τα δύο, που είναι το 13. Η απάντηση στο πρώτο ερώτημα θα ήταν ότι τουλάχιστον 13 γραμμές χρειάζεται να έχει το address bus για να μπορέσω να κάνω αυτή τη διαχείριση μνήμης. Δεύτερον, πώς μπορώ να κάνω αντιστοίχηση αυτής της φυσικής διεύθυνσης που αποτελείται από 3 πράγματα σε γραμμική? Πολύ απλά, παιδιά, παίρνω τον κάθε αριθμό και τον κοτσάρω δίπλα στον άλλο. Βάζω δηλαδή ένα νούμερο που θα φτιάχνεται από 12 bit για την επιλογή της στήλης. Αυτό θα μπει στο τέλος και θα καταλάβετε παρακάτω γιατί πρέπει να είναι οι στήλες στο τέλος. Η επιλογή row που είναι 10 bit και η επιλογή bank που είναι 3 bit. Άρα, αυτός ο αριθμός από πόσα bit θα αποτελείται? 12 και 10, 22 και 3, 25. Άρα ένα τέτοιο σύστημα θα μπορούσα τις φυσικές διευθύνσεις του να τις αντιστοιχίζω σε γραμμικές των 25 bit. Πολύ απλά. Κι όμως έτσι γίνεται η αντιγραφή και έτσι
μπορείς εύκολα σχετικά να παίρνεις 3 πράγματα και να τα κάνεις έναν αριθμό. Να μιλάς πάντα για μία διεύθυνση ή να παίρνεις μία διεύθυνση και να τη σπάς σε αντίστοιχα 3 πράγματα. Και θα δείξουμε ένα αριθμητικό παράδειγμα τώρα, γιατί και αυτό επίσης μπορεί να σας ζητηθεί στην εξέταση. Ας υποθέσουμε και τις 2 κατευθύνσεις πώς μπορούμε να τις υπολογίσουμε. Ας υποθέσουμε ότι σας ζητώ να μετατρέψετε τη φυσική διεύθυνση ας βάλω 16 τιμές για να κάνω εύκολα τη μετατροπή, γιατί από το δεκαδικό θα είναι πολύ πιο δύσκολο. Να βάλουμε... Ορίστε. Πάρτε λοιπόν αυτή τη φυσική διεύθυνση και μετατρέψτε την σε γραμμική, σύμφωνα με αυτά που είπαμε νωρίτερα. Αυτό που πρέπει να κάνει κάποιος είναι απλή μετατροπή από το δεκαεξαδικό στο διαδικό, να βάλει τις σωστές διαστάσεις σε κάθε πεδίο και μετά να κάνει πάλι το διαδικό σε δεκαεξαδικό για να δούμε ποια είναι η γραμμική διεύθυνση. Πώς γίνεται αυτό? Μετατρέπω το 1F0 σε 12 bit διαδικό. Για να δούμε το 1F00. 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0. Αυτό όλο είναι 0. Αυτό όλο είναι F. Αυτό είναι το 1. Πόσα bit έχω? 1, 2, 3, 4, 8, 9. Πρέπει να συμπληρώσω με μηδενικά μέχρι τα 12 bit. 10, 11, 12. Αυτό το πεδίο είναι οι στήλες. Η επιλογή της στήλης. Πρέπει στη συνέχεια να πάρω την επιλογή γραμμής και να την κάνω στο διαδικό, να χωράει σε 10 bit όμως. Όχι να χωράει, να συμπληρώσω ώστε να είναι 10 bit συνολικά αυτό το πεδίο. Το 80 στο διαδικό είναι, το 8 είναι 1, 0, 0, 0 και 4 μηδενικά επίσης. Πόσα bit είναι αυτά? 8. Πόσα θέλω εγώ? 10. Πρέπει να συμπληρώσω με άλλα 2 μηδενικά μπροστά για να σχηματιστεί αυτό το πεδίο. Και εδώ μιλάμε για την επιλογή γραμμής και την επιλογή bank. Έχω έτοιμα τα 3 bit που χρειαζόταν εδώ. Τι έκανα απλά? Μετατροπή του αριθμού στήλης, αριθμού γραμμής, αριθμού bank στο διαδικό, συμπλήρωση με μηδενικά ώστε να είναι ακριβώς το μέγεθος που μου έχει δοθεί και έτσι σχηματίζεται ένας 25 αριθμός που τώρα αν τον μετατρέψω στο δεκαδικό ή στο δεκαεξαδικό θα μου δίνει τη γραμμική διεύθυνση μιας τέτοιας μνήμης. Για να δούμε λοιπόν, στο δεκαεξαδικό που είναι και εύκολη μετατροπή. Αυτά τα 4 μηδενικά μου δίνουν πάλι 0. Αυτοί οι 4 άσοι μου δίνουν το F. Αυτό το 1 παραμένει 1. Με 0 συμπληρώθηκε ούτως ή άλλως μπροστά, οπότε δεν χάλασε κάτι. Αυτά τα 4 μηδενικά παραμένουν 0. Αυτό το νούμερο παραμένει το 8. Και αυτό το νούμερο τώρα, προσέξτε εδώ πέρα γίνεται λίγο περίεργα τα πράγματα, γιατί πρέπει να φτιάξω τετράδα. Μέχρι πριν σχηματίζονταν τετράδες που ήταν και τα ψηφία που είχα από εδώ. Εδώ όμως μου περίσσεψαν 2 μηδενικά μπροστά, που πρέπει να συνδυαστούν με το 0, 1 ακόμα πιο μπροστά, και αυτό εδώ το πράγμα μου κάνει 4 στο δεκαεξαδικό. Και μένει και ένας άσος που θα μπει εδώ, οπότε η νέα διεύθυνση, η γραμμική που έχω, είναι όλη αυτή εδώ, παιδιά. Αυτά τα 3 πράγματα που ήταν η φυσική διεύθυνση, έγινε το 1480-1F0 του δεκαεξαδικού, σαν γραμμική διεύθυνση σύμφωνα με τον ορισμό που έδωσα. Πάω να κάνω το ανάποδο. Να δώσω μία γραμμική διεύθυνση και να δούμε με ποια φυσική διεύθυνση θα την αντιστοιχίσουμε. Για να ζωγραφίσω λοιπόν δίπλα. Μία στην τύχη. Αυτή είναι εδώ.
Έγραψα ένα νούμερο στην τύχη και μπορεί να θέλω να μάθω αυτή η γραμμική διεύθυνση με ποια φυσική αντιστοιχίζεται. Μετατρέπω καταρχάς στο διαδικό όλο αυτό το πράγμα για να έχουμε. Αυτό το 0 δεν χρειάζεται, αλλά επειδή εδώ είχα ένα 1, για να μην το ψάχνετε σαν ψηφίο το έβαλα. Έτσι. Γιατί θα περισσέψει κάποιο μηδενικό προφανώς μπροστά, θα δούμε πώς θα γίνει. Πάμε να κάνουμε στο διαδικό αυτή τη διεύθυνση. Ορίστε. 1-1 τα ψηφία τα αντικατέστησα με τα 4 διαδικά ισοδύναμά τους. Τόσο απλή είναι η μετατροπή από το δεκαεξαδικό στο διαδικό ή αντίστροφα. Γι' αυτό και επιβάλλεται να την συνηθίσετε το συντομότερο δυνατόν αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Πάμε να δούμε τώρα ποια bit από αυτά του διαδικού που ανέλυσα την τιμή ανήκουν στην επιλογή στήλης, ποια στην επιλογή γραμμής, ποια στην επιλογή bank. 12 bit πρέπει να πάρω για τη στήλη. Αυτά τα 12 bit είναι η στήλη. Άρα το α06 του δεκαεξαδικού, το h που βάζω στο τέλος δείχνει ότι μιλάμε για δεκαεξαδικό σύστημα αρρύθμισης, είναι ο αριθμός στήλης. Το θέλετε στο δεκαδικό, θα μπορούσατε να πείτε 6 επί 10 στη μηδενική, δηλαδή 6, συν 0 επί 16 στην πρώτη, 0, συν α που είναι το 10 επί 16 στο τετράγωνο. Άρα 10 επί 16 στο τετράγωνο συν 6. Ό,τι σας βγάλει είναι το δεκαδικό ισοδύναμο. Πολύ απλά. Πάμε να βγάλουμε τον αριθμό γραμμής. 10 bit. 4 και 4 και 2. Όλο αυτό εδώ το πράγμα είναι τα 10 bit μέσω των οποίων επιλέγουμε γραμμή. Για να δούμε το δεκαεξαδικό ισοδύναμο. Έχουμε το 7 πάλι, έχουμε 0, αλλά έχουμε και έναν άσο εδώ πέρα που έχει προκύψει από τα 2 ψηφία που παρέμειναν. Άρα, η γραμμή είναι το 1,07 του δεκαεξαδικού. Προσέξτε, δεν είναι δεκαδικός αριθμός το 107, είναι στο δεκαεξαδικό η μετατροπή που έκανα. Και για τον αριθμό του bank, έχω την τιμή 1. Άρα, η γραμμική αυτή διεύθυνση, η 0507α06 του δεκαεξαδικού, έχει αντιστοιχηθεί στο bank 1, αριθμός γραμμής 107 του δεκαεξαδικού, αριθμός στήλης α06 του δεκαεξαδικού. Να λοιπόν και μία αντίστροφη μετατροπή. Και επιστρέφουμε στη συνδεσμολογία, αφού καταλάβαμε το 2 μη που σας είπα πριν, το έσβησα τώρα βέβαια, τη διάσταση που είχαμε εδώ στη διαφάνεια 2 μη επί 8, πώς μπορεί να βγαίνει το 2 μη, 2 εκατομμύρια θέσεις. Ορίστε, αν πάρεις και συνδυάσεις τις στήλες και τις γραμμές με έναν τρόπο σαν αυτό που σας έδειξα τώρα, μπορούν να σχηματιστούν περίπου 2 εκατομμύρια συνεχόμενες διευθύνσεις, τις οποίες αποθηκεύει κάθε ένα από τα 4 αυτά εδώ ολοκληρωμένα κυκλώματα. Επίσης όμως, εκτός από SDRAM αυτό το σύστημα, έχει Burst Flash, που είναι ένας ειδικός τύπος flash μνήμης. Δεν θα τον εξετάσουμε εδώ, απλά το έχετε μπροστά σας σαν υπόδειγμα ότι μπορεί να συνδυαστούν πάνω στον ίδιο διάβλο διαφορετική τύπη μνήμης. Και υπάρχουν και 2 τσιπάκια της γνωστής Static RAM, που έχουμε κάνει πολλά παραδείγματα και επ' ευκαιρία θα δούμε ακόμα ένα τώρα σε αυτή τη διαφάνεια. Για να δούμε λοιπόν, καταρχάς από τα γνωστά μας, από την SDRAM πώς οδηγούνται οι γνωστοί ακροδέκτες που διαθέτει ένα τέτοιο chip. Η SDRAM πρώτα απ' όλα αυτό που πρέπει να δούμε είναι ότι ο διάβλος δεδομένων δεν φαίνεται καθόλου καλά, για να προσπαθήσω να δω από εδώ πόσες γραμμές διαθέτει. Φαίνεται ούτε εδώ. D0 έως D7. Λοιπόν, προσέξτε κάτι παιδιά, γιατί είναι σημαντικό αυτό το κομμάτι. Από τα ονόματα που πηγαίνουν εδώ,
βλέπω ότι ο διάβλος έχει 32 γραμμές. Διάβλος δεδομένων έχει 32 γραμμές. Αυτές οι μνήμες όμως, η SRAM, είναι 128K επί 8. Που σημαίνει ότι ακόμα και αν βάλω δύο παράλληλα από αυτές, θα καλύψουν τα 16 bit του διάβλου και όχι τα 32. Μπορεί να συμβεί και αυτό σε μερικά συστήματα. Αυτό το σύστημα που έχουμε εδώ έχει στατική RAM που είναι 16 bit το πλάτος της, ενώ σύγχρονη δυναμική RAM που είναι 32 bit το πλάτος της. Άρα δεν έχουν ίδιο πλάτος απαραίτητα. Αυτό όμως δεν θα ήθελα να σας μπερδέψει και να σας δημιουργήσει ότι ό,τι θέλουμε κάνουμε, γιατί δεν επιτρέπεται από όλα τα συστήματα και αν δεν το χειριστούμε με μεγάλη προσοχή, το να αφήσεις γραμμές ασύνδετες μπορεί να σε οδηγήσει σε τελείως λάθος πράγματα. Αν, ας πούμε, εδώ πέρα εμείς πάμε να διαβάσουμε από τη στατική RAM και λάβουμε υπόψη μας όλο τον 32-bit διάβλο, τα 16 bit του 32-bit διάβλου θα είναι σκουπίδια. Και πρέπει να το γνωρίζω αυτό όταν γράφω κώδικα. Γιατί μόνο 8 συν 8 οδηγούνται εδώ. Και ποια 8? Να, το D0 έως D7 αυτού του chip οδηγείται από το διάβλο D0 έως D7. Ενώ το D0 έως D7 του δεύτερου chip οδηγείται από το D8, δεν φαίνεται καθόλου στη διαφάνεια το ξέρω, έως D15. Το D16 έως D31 είναι στον αέρα. Δεν υπάρχει πουθενά. Άρα εσύ πας να διαβάσεις από μία διεύθυνση της static RAM, θα πάρεις μία 32-bit τιμή, αλλά πρέπει να είμαστε σε θέση να εκτιμήσουμε ότι από τα 32 bit της τιμής, τα 16 πιο σημαντικά είναι σκουπίδια και να μην τα λάβουμε υπόψη μας σε κανένα πρόγραμμα. Γιατί ακριβώς δεν συνδέονται πουθενά. Ωραία. Από τον διάβλο λοιπόν δεδομένων συνδέσαμε μόνο τα 16 bit. Τι άλλο έχουμε πει ότι υπάρχει εδώ πέρα? Υπάρχει διάβλος διευθύνσεων. Ποια πράγματα συνδέονται? Το α0 έως α18, έως α16 μάλλον εδώ αυτής της μνήμης, συνδέεται στο α1 έως α17 του διάβλου διευθύνσεων. Ενώ το α0 έως α16 εδώ πάλι στο α1 έως α17. Γιατί? Εμείς συνήθως στις μνήμες βλέπαμε ότι συνδέαμε ακριβώς 1 προς 1 τα ίδια νούμερα στα λιγότερο σημαντικά ψηφία. Η απάντηση εδώ, παιδιά, είναι η εξής. Κάθε θέση της στατικής RAM, είπαμε, παίρνει 8 bit από εδώ και 8 από εδώ. Άρα 16 bit. 16 bit μας κάνουν 2 byte. 2 byte είναι ισοδύναμα με 2 διαδοχικές θέσεις μνήμης. Άρα, εγώ, οι διευθύνσεις που κάνω προσπέλαση σε αυτήν εδώ τη μνήμη πρέπει να είναι ακέραια πολλαπλάσια του 2. Πρέπει να είναι η διεύθυνση που τελειώνει σε 0, σε 2, σε 4, σε 6, σε 8. Γιατί επαναλαμβάνω, όταν διαβάζω από τη διεύθυνση 0, διαβάζω και τη 0, διαβάζω και την 1 όμως. Ταυτόχρονα. Όταν διαβάζω από τη διεύθυνση 2 της στατικής RAM, διαβάζω από τη 2 αλλά και την 3 ταυτόχρονα. Είπαμε λοιπόν ότι οι διευθύνσεις είναι ακέραια πολλαπλάσια, ακριβώς γιατί κάθε φορά που κάνω μία ανάγνωση από τη στατική RAM, φέρνω ταυτόχρονα 2 θέσεις, όχι μία. Τα 8 byte είναι από εδώ, την πρώτη θέση, και τα άλλα 8 είναι από αυτήν εδώ. Επειδή ακριβώς διαβάζω 16 bit ταυτόχρονα. Να ο λόγος που συνδέω το α1 έως α17. Και θα πει κάποιος, το α0 πού συνδέεται? Δεν μας ενδιαφέρει. Το α0 θα το καταλάβει το σύστημα εσωτερικά. Αν χρειάζεται το λιγότερο σημαντικό byte ή το περισσότερο σημαντικό byte της διεύθυνσης. Αυτό θα το δούμε και στην σύγχρονη δυναμική RAM. Ότι υπάρχει μία μετατόπιση των ποιων γραμμών έχουμε συνδέσει, γιατί ουσιαστικά το αντίστοιχο που μπορεί να καταλάβετε για τη στατική RAM, αφού είπαμε ότι κάθε μία είναι 2 μία επί 8 και οδηγούμε 32 θέσεις ταυτόχρονα, είναι ότι έχω, πώς το λένε, ότι έχω με μία ανάγνωση πόσες θέσεις ταυτόχρονα διαβάζω. Αφού εδώ διάβαζα 2 και το καθένα ήταν 128 επί 8. Εδώ που έχω 4 τσιπάκια που το καθένα είναι επί 8,
με μία ανάγνωση πόσα byte διαβάζω? Πόσες θέσεις διαβάζω, όχι πόσα bit? 4. Διαβάζω 4. Άρα, οι διευθύνσεις πρέπει να είναι πολλαπλάσια όχι του 2, αλλά ποιου? Του 4. Και αφού πρέπει να είναι πολλαπλάσια του 4, πόσα bit λιγότερο σημαντικά δεν θα συνδεθούν από το address bus? Αφού πρέπει να είναι πολλαπλάσια του 4. Πόσα δεν θα συνδεθούν? Εδώ ήταν ένα bit, το α0 που δεν συνδεόταν. Εδώ αφού έχουμε πολλαπλάσιο του 4, πόσα bit δεν θα συνδεθούν? Μέχρι το του 2. 2 bit, παιδιά. Ούτε του 2. 1. α0 και α1. Είναι στο τετράγωνο, παιδιά. Είναι δυνάμεις αυτά. Δεν είναι ότι παραλείπω όσα λέω 4, άρα 4 πρέπει να παραλείψω. Είναι δυνάμεις του 2. Θα παραλείψω τα 2 λιγότερο σημαντικά bit. Και πράγματι, αν δείτε εδώ, από το βιβλίο που φαίνονται καλύτερα αυτά εδώ τα πράγματα, θα δείτε ότι το α0 έως τόσο συνδέεται στο α2 έως τόσο, όχι στο α0 έως τόσο. Παραλείπονται οι 2 λιγότερο σημαντικές γραμμές. Επαναλαμβάνω, γιατί εδώ πρέπει να διαβάζω διευθύνσεις που είναι πολλαπλάσια του 4. Πολλαπλάσια του 4. Λοιπόν, από τους υπόλοιπους ακροδέκτες, για να τελειώσουμε εδώ πέρα, τι έχουμε. Το data bus είπαμε πώς μοιράζεται, το address bus είπαμε για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η μετατόπιση κατά μία θέση, οι 2 θέσεις στην δυναμική RAM. Υπάρχει και ένα chip select βέβαια, όπως όλες τις RAM. Εδώ όμως δεν βλέπετε πουθενά το chip select το γνωστό, το οποίο είπαμε ότι οδηγείται από πύλες στον αντιστροφέα που είχαμε δει για το πώς γίνεται το address decoding κλπ. Εδώ πολύ απλά το chip select σε αυτήν εδώ τη μνήμη έρχεται κατευθείαν από ένα έτοιμο chip select που έχει φτιαχτεί πάνω στον μικροελεγκτή. Γιατί παιδιά, μπορεί το να βάλεις μία NOT ή μία AND ή μία NAND πύλη μόνο και μόνο για την αποκωδικοποίηση, να σου είναι το ίδιο ακριβό με το να βάλεις ένα τέτοιο τσιπάκι. Δεν έχει σημασία η πολυπλοκότητα. Σε αυτά τα διακριτά εξαρτήματα το κόστος είναι συγκρίσιμο. Για να σε γλιτώσει λοιπόν το σύστημα από το να βάζεις εξωτερικά πύλες για να φτιάξεις την αποκωδικοποίηση που χρειάζεσαι, αυτό που γίνεται στην πραγματικότητα είναι ότι την αποκωδικοποίηση την κάνει εσωτερικά το σύστημα και σου λέει, αν τραβήξεις από εδώ γραμμή, ας πούμε, από το ένα NCS και το πας στα chip select τη στατική RAM, εγώ σου εξασφαλίζω ότι κάθε φορά που θα διαβάζεις την περιοχή διευθύνσεων από τόσο μέχρι τόσο, θα διαβάζεις στατική RAM. Αν συνδέσεις το άλλο chip select στα αντίστοιχα chip select της σύγχρονης δυναμικής RAM, σου εξασφαλίζω ότι σε κάποιες άλλες διευθύνσεις ό,τι ανάγνωση κάνεις θα είναι από SDRAM. Εφόσον βέβαια στην πλακέτα σου έχεις βάλει και την ανάλογη συνδεσμολογία εκεί πέρα. Τα υπόλοιπα που συναντάτε εδώ είναι περίπου τυφλοσούρτης. Δηλαδή, το data bus είπαμε ότι οι γραμμές μοιράζονται. Εδώ πέρα το D0 έως D7 συνδέεται με το D0 έως D7 του διάβλου, αλλά οι αντίστοιχες γραμμές εδώ συνδέονται στο D8 μέχρι D16 του διάβλου. Οι D0 έως D7 εδώ συνδέονται στην D16 έως D23. Και του τελευταίου D24 μέχρι D31 για να καλύψω όλο το διάβλο. Τον κόβω στα 4 και τον μοιράζω σε κάθε ένα από τα τσιπάκια, τα 4. Οι γραμμές διευθύνσεων είναι κοινές σε όλους, αλλά είπαμε ξεκινάνε από το α2 η σύνδεση και προχωράει. Υπάρχουν το ρολόι, το RAS, το CAS που είχαμε πει, τα οποία συνδέονται ένα προς ένα με αντίστοιχα σήματα του επεξεργαστή. Άρα δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη σοφία εκεί πέρα στο πώς θα συνδέσω τα υπόλοιπα σήματα. Είναι έτοιμα τα πράγματα στις περισσότερες των περιπτώσεων. Για να κλείνουμε το κεφάλαιο την DDR2 και SDRAM γενικά μνήμες, θα δείξουμε λίγο παραστατικά πώς γίνονται τα transactions τα οποία ορίσαμε νωρίτερα. Τι είπαμε? Ότι σε κάποιες χρονικές στιγμές επιλέγετε το ποιο bank θέλουμε να ενεργοποιήσουμε και ποια γραμμή και αργότερα για αυτό που ενεργοποιήσαμε διαλέγουμε τη στήλη στη συνέχεια. Row και column λοιπόν. Να,
Αυτό εδώ η ενεργοποίηση bank 0 και τάδε γραμμή ακολουθείται από μία ανάγνωση από τη συγκεκριμένη στήλη. Το C, το column καθορίζει το C. Αργότερα βλέπετε ότι μπορεί να είχα ζητήσει να ενεργοποιηθεί και το bank 1 σε κάποια άλλη δική του γραμμή και να ακολουθήσει μία ενεργοποίηση του bank 1 σε άλλη στήλη. Τι παρατηρούμε? Ότι μπορώ να προετοιμάσω πολλά banks και γραμμές και να μπερδέψω μετά αργότερα την προσπέλαση καθενός από αυτών στις αντίστοιχες στήλες. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι ενεργοποίησα το bank 0, πρέπει να ακολουθήσει μετά η στήλη που αντιστοιχεί σε αυτό εδώ. Μπορεί να είναι ανακατεμένη η όλη διαδικασία. Απλά, αν είναι ανακατεμένη λίγο η διαδικασία αυτή, μπορεί να υπάρχουν κενά που δεν τα θέλουμε εδώ πέρα. Και για τον λόγο αυτό, μπορεί να βάζουμε τεχνητές καθυστερήσεις, ώστε κατά τη διάρκεια της ανάγνωσης να έχουμε κατά κάποιο τρόπο burst ανάγνωση, συνεχόμενη ανάγνωση χωρίς κενά, όταν ξεκινήσει μια τέτοια ανάγνωση. Δεν ενδιαφέρει τόσο πολύ το να μάθουμε τι ακριβώς εξυπηρετεί αυτό το πράγμα ή ποιο πρόβλημα υπάρχει αν υπάρχουν κενά, όσο το ότι για να πετύχουμε τεχνητές καθυστερήσεις και κάποιες άλλες μικρορυθμίσεις στην SDRAM που χρησιμοποιούνται, καθορίζουμε τη διαμόρφωση της SDRAM με τη βοήθεια E2PROM που μπορεί να έχει πληροφορία σαν αυτή που σας έχω βάλει σε αυτό εδώ το παράδειγμα. Τι πράγματα μπορούμε να θέλουμε να ρυθμίσουμε στην SDRAM και άρα να χρειάζεται να προσπελάσουμε την E2PROM της για διαμόρφωση? Για παράδειγμα, αν θέλουμε να επιτρέψουμε κάποια σήματα όπως τα DQS σήματα. Τα DQS τα είδαμε στη λίστα των ακροδεκτών, στον πρώτο πίνακα όταν μιλήσαμε για SDRAM μνήμες. Κάποια θέματα που αφορούν αυτό, κάποια θέματα που αφορούν για τον τερματισμό των γραμμών. Γνωρίζετε ότι οι γραμμές για να λειτουργούν σωστά πρέπει να έχουν τερματιστεί σε σωστές αντιστάσεις από την ηλεκτροτεχνία. Εδώ πέρα βλέπετε δύο επιλογές, τερματισμός με 75 ohm αντίσταση ή με 150 ohm αντίσταση. Εσωτερικά η SDRAM μπορεί να έχει delay locked loop, το οποίο χρησιμοποιείται για να παράξει ένα εσωτερικό ρολόι μέσα στην SDRAM. Αυτό το ρολόι μπορεί να είναι διαφορετικής συχνότητας από το ρολόι που χρησιμοποιούμε για να τη συνδέσουμε εξωτερικά. Θέλουμε να χρησιμοποιείτε το DLL ή όχι? Πρόσθετη καθυστέρηση στις γραμμές CAS. Από εδώ μπορεί να ρυθμιστεί αυτό που σας είπα πριν. Το ότι υπό κάποιες συνθήκες να θέλουμε να βάλουμε μια τεχνητή καθυστέρηση ανάμεσα στις ενεργοποιήσεις και τις αναγνώσεις και αυτό να ρυθμιστεί από εδώ. Υπάρχουν και άλλες λειτουργίες που δεν έχει νόημα να τις εξηγήσουμε ολόκληρες. Ούτως ή άλλως νομίζω ότι έχουμε καλύψει αρκετά αυτό το ζήτημα. Είναι καλό να μην προχωρήσω στις διακοπές που είναι το επόμενο κεφάλαιο, θα το δούμε στο επόμενο μάθημα.